και θα πάμε στον Άγιο Νικόλαο να μιλήσουμε για μία δράση του Ορειβατικού Συλλόγου, του Ορειβατικού του Αγίου Νικολάου, στα ξοκλήσια της περιοχής της Λάστρου. Λοιπόν, πάμε τώρα να μιλήσουμε με την κυρία Μαρία Μετζογιαννάκη, γραμματέας του Συλλόγου στον Άγιο Νικόλαο, να την καλησπερίσω, να την ευχαριστήσω. Πόσο τυχεροί είστε, αυτό έχω να πω. Καλησπέρα, καλησπέρα κύριε Παναγιωτόπουλε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να πω και ευχαριστούμε για τη φιλόξενη εκπομπή σας που μια ζωή μας δίνεται... Είστε δραστήριοι, έχουμε αδυναμία σε αυτές τις δράσεις. Είναι υποχρέωσή μας να τα λέμε. Και αρκετά συχνά, καθώς είστε αρκετά δραστήριοι και αγαπάτε πολύ αυτό που κάνετε. Και ξέρετε, μας βλέπουν και νέα παιδιά, παραδειγματίζονται. Δημιουργείται μια όμορφη αλυσίδα. Αυτό είναι και το όνειρό μας, να μπορέσουμε να προσελκύσουμε νέα παιδιά για να μπορέσουμε να αφήσουμε και κάποιο στο πόδι μας. Να μην θεωρείται η ορειβασία ή η πεζοπορία κάτι για τους συνταξιούχους, επειδή ανεβαίνει η χοληστερίνη ξαφνικά και αρχίζουμε το περπάτημα και όλα αυτά. Αλλά είναι μια ωραία περιπέτεια, είναι μια ωραία παρέα, είναι ωραία φύση. Μπράβο. Αυτά. 30, Κυριακή 30 Ιανουαρίου, σωστά, στη Λάστρο. Για πείτε μας. Σωστά. Από πού ξεκινήσατε, πού φτάσατε, τι αντιμετωπίσατε, τι είδατε, ποιοι συμμετείχαν, πολλά τα ερωτήματα. Ναι, λοιπόν, μας βγάζετε πάντα όταν έχουμε λιγομελείς εξορμήσεις, γιατί συνδυάζεται με άσχημους καιρούς. Αυτή τη φορά μαζευτήκαμε μόλις 10 άτομα. Πρέπει να σας πω ότι εγώ μένω στην περιοχή, ήμουν και αρχηγός. Ναι. Μέχρι το πρωί είχε ανάψει το Messenger, θα πάμε, δεν θα πάμε, έβρεχε καρεκλοπόδαρα, ξέρετε. Πήγατε όμως. Ήταν την προηγούμενη Κυριακή. Πήγαμε βέβαια, είχαμε δώσει ραντεβού 8.30 ώρα, μέχρι 8 η ώρα έβρεχε συνέχεια. Είχαμε δει το δελτίο καιρού, είμαστε συνέχεια επιποδός για τον καιρό, έλεγε ότι θα ανοίξει, άνοιξε ο καιρός, έκανε μια τέλεια μέρα. Βέβαια η βρεγμένη φύση, εγώ που μένω δίπλα στη Λάστρο, γι' αυτό και οδήγησα τα παιδιά, ήμουν αρχηγός σε αυτή την εξόρμηση, δεν έχω ξαναδεί αυτό το τοπίο μετά τη βροχή. Και αυτό θέλω να πω, ότι δεν αρκεί μια φορά να πας σε ένα τόπο, ανάλογα πόσες φορές θα τον επισκεφτείς, βλέπεις κάθε φορά ένα άλλο πεδίο. Τώρα, παράδειγμα, είχε πάρα πολλές ανεμόνες. Είχε βρέξει και τις προηγούμενες μέρες, είχαν λιώσει τα χιόνια, υπήρχαν διακάκια που χρειαζόταν να τα υπερπηδήσουμε. Αναρωτιόμασταν αν θα μπορούσαμε να περάσουμε. Κάτι που δεν το έχω ξαναδεί εγώ που κυκλοφορώ σε αυτή την περιοχή. Και από ό,τι θα είδατε και από το βίντεο, ήταν μια καταπληκτική εκδρομή. Και λυπηθήκαν εκείνοι που τη χάσανε τελικά όταν είδαν τα βίντεο και τις ωραίες φωτογραφίες που αναρτούμε πάντα μετά από κάθε πεζοπορία. Είναι αυτές οι ομορφιές που προσφέρει βέβαια κάθε εποχή. Μπορεί να έχεις περπατήσει στο συγκεκριμένο μονοπάτι, τον συγκεκριμένο δρόμο, ωστόσο κάθε μέρα βλέπεις και κάτι διαφορετικό. Και τα συναισθήματα βέβαια εναλλάσσονται. Αυτά τα όμορφα συναισθήματα που σου προσφέρει και εναλλαγή των, σε κάθε εποχή. Και μπαίνουμε και σε άνοιξη, πρώτο Θεός, τώρα σε ένα μήνα. Οπότε εκεί είναι τα καλά νομίζω. Δεν το συζητάμε. Όλα τα αριάκια θα τρέχουν, όλα τα φαράκια θα είναι πανέμορφα, λουλουδάκια παντού. Έκανε ωραία χρονιά. Την επόμενη Κυριακή ετοιμάζουμε και πεζοπορία στα χιόνια. Ελπίζουμε ότι θα τα πετύχουμε. Την ακόμα. Επόμενη Κυριακή, στο τώρα την προσεχή Κυριακή, τέλος εβδομάδας. Ναι. 2 του Φλεβάρι, ναι. Α, μάλιστα, χρειάζεται, φαντάζομαι. Να προλάβουμε και τα χιόνια. Και εξοπλισμός εκεί τώρα, πώς πηγαίνετε? Εντάξει, δεν θα κάνουμε τόσο extreme. Δεν είμαστε, γενικά είμαστε έτσι πιο φιλικός, πιο πολύ πεζοπορικός, λιγότερο ορειβατικός. Ναι. Κάνουμε βέβαια και εντελώς ορειβατικές εξορμήσεις σε κορυφές βουνών. Αυτή θα είναι έτσι μία για το πολύ κοινό, 4 ωρίτσες. Για μας 4 ωρίτσες είναι, ας πούμε, το minimal. Λοιπόν, εντάξει, οπωσδήποτε μπατών και ορειβατικά. Έχουμε πει ότι θα κάνουμε, θα κάνουμε και γύρισμα μαζί σας κάποια στιγμή, να ανοίξει λίγο ο καιρός. Βέβαια, η Εύη Σπανού, η συνάδελφος, της αρέσει γενικά η ορειβασία και η πεζοπορία, οπότε θα δέσει και θα βγάλουμε και ωραίο αποτέλεσμα. Έγινε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Λοιπόν,